Καλώς ήρθατε στην εξερεύνηση των γεννήτριων τεχνητής νοημοσύνης. Σε αυτό το βίντεο θα παρουσιάσουμε δύο γεννήτριες AI, το ένα αφορά την επεξεργασία εικόνας και το δεύτερο την παρουσίαση διαφανειών. Το θέμα της παρουσίασής μας είναι η καστοριά στο μέλλον. Το πρώτο εργαλείο ονομάζεται Zoo Replicate. Αυτή χρησιμοποιείται για την δημιουργία εικόνων τεχνητής νοημοσύνης και περιέχει μια πληθώρα επιλογών από μοντέλα που παρουσιάζουν με διαφορετική οπτική την εικόνα που θέλουμε να δημιουργήσουμε. Για να ξεκινήσουμε την συγκεκριμένη διαδικασία, το πρώτο πράγμα που χρειάζεται είναι να περιγράψουμε την εικόνα που θέλουμε να εμφανιστεί και αυτομάτως το πρόγραμμα θα αρχίσει να επεξεργάζεται τις εντολές που έχει λάβει. Ο χρήστης έχει την δυνατότητα να βάλει όσες λέξεις θέλει χωρίς κάποιον περιορισμό. Επίσης έχει την επιλογή να προβάλλει σε πλήρη οθόνη την εικόνα που επιθυμεί και να την κατεβάσει. Μερικά από τα αποτελέσματα της αναζήτησής μας είναι τα εξής. Το δεύτερο εργαλείο ονομάζεται Slides Go. Αρχικά, χρειάζεται να δημιουργήσετε λογαριασμό για να έχουμε πρόσβαση στην εφαρμογή. Στη συνέχεια, γράφετε το θέμα της αρεσκίας σας, διαλέγοντας την γλώσσα, τον χαρακτήρα, τον αριθμό και το στυλ των σελίδων της παρουσίασης που επιθυμείτε. Μετά την μορφοποίηση, εμφανίζονται οι διαφάνειες του θέματος. Εφόσον το επιθυμείτε, μπορείτε να αλλάξετε την γραμματοσυρά, τα γραφικά, τις εικόνες, αλλά και να προσθέσετε δικό σας περιεχόμενο. Καθώς ολοκληρώνουμε την κατάδυσή μας στις γεννήτριες τεχνητής νοημοσύνης, θυμηθείτε, η καινοτομία δεν έχει όρια. Εξερευνήστε, δημιουργήστε και χρησιμοποιήστε τις δυνατότητες της τεχνητής νοημοσύνης στα έργα σας. Ευχαριστούμε για την παρακολούθηση και να έχετε μια ωραία μέρα.